Περίπου στην ηλικία της εφηβείας αποφάσισα και εγώ ότι θα ακολουθήσω τον δρόμο της οικογένειας, δηλαδή να ακολουθήσω την ιατρική. Έχασα τον πατέρα μου, ήταν μάλιστα ο πρώτος ασθενής ουσιαστικά που διέγνωσα και που πέθανε στα χέρια μου. Το φαινόμενο στη χειρουργική, το ίδιο πράγμα και στο επιχειρήν, που ξέρουμε ότι το επιχειρήν αποτελείται από διλήμματα. Εκεί πρέπει να έχεις μια αναλυτική σκέψη και τα αντανακλαστικά, μια ικανότητα ουσιαστικά να παίρνεις γρήγορα τις αποφάσεις. Αναμοχλεύουν τα περιστατικά που έχουν φύγει, ενώ δεν μπορούμε να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω και να τα αλλάξουμε, και δεν σκέφτονται το ωραία, τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Διότι δυστυχώς βλέπω πολλούς συναδέρφους οι οποίοι δεν αντιλαμβάνονται ότι στην καθημερινότητά τους μπορεί να μεταφέρουν το πιο σημαντικό μήνυμα για τον απέναντί τους συνάνθρωπο που είναι ο ασθενής τους. Δεν έχουν λυπή εκπαίδευση και μπορεί να είναι σαν ένα αυτόματο AK-47 το οποίο απλά πυροβολεί. Μία από τις μεγαλύτερες παγίδες και ένας από τους μεγαλύτερους εθισμούς στη σήμερον εποχή είναι η άμεση ικανοποίηση. Ναι. Γεια σου! Σε αυτό το επεισόδιο βρισκόμαστε στη Γλυφάδα, στο χώρο του Γιώργου του Στυλιανίδη, ο οποίος είναι γενικός χειρουργός και διευθυντής στρατηγικής ανάπτυξης σε ένα από τα μεγαλύτερα ιδιωτικά νοσοκομεία στην Ελλάδα. Και είναι ένας άνθρωπος τον οποίο, εκτός ότι τον θαυμάζω πάρα πολύ, κάθε φορά που βρισκόμαστε είναι σαν να κάνουμε ένα μίνι σεμινάριο. Δηλαδή, κάθε φορά πιστεύω ότι θα πρέπει να πληρώνω για αυτά που μαθαίνω. Και από άποψης εμπειρίας, στην επιχειρηματικότητα, στην καθημερινότητα, στις σχέσεις. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει να μας δώσει πάρα πολλά και είχα την τύχη να τον ακούσω πρώτη φορά και να τον γνωρίσω σε ένα από τα events που έκανε το Mindfulness Greece, όπου βρεθήκαμε και οι δύο σε επίτιμοι καλεσμένοι ομιλητές και εκείνη την ημέρα είχες μιλήσει για 3 βασικές αρχές και θα ήθελα να ξεκινήσουμε με αυτό αν θέλεις. Την επιμονή, την υπομονή και την ταπεινότητα. Και είχες χρησιμοποιήσει και 3 καταπληκτικές ιστορίες τότε. Ναι. Γεια σας και από μένα. Τα είπε όλα ο Παναγιώτης, άμα είναι πάμε να φύγουμε. Χαίρομαι και εγώ πολύ, ανταποδίδω Παναγιώτη. Ό,τι ακριβώς περιέγραψε για μένα, τα νιώθω και εγώ για σένα. Έναν άνθρωπο νέο, φιλόδοξο, πολύ ικανό, που ο δρόμος είναι ανοιχτός μόνο για επιτυχίες. Γνωριστήκαμε πολύ σωστά σε ένα event του Mindfulness Greece. Εκεί είπαμε ο καθένας τις ιστορίες ουσιαστικά της ζωής του. Αυτό λοιπόν θα ήθελα να συζητήσω και εγώ μαζί σου σήμερα, την πορεία μέχρι τώρα της ζωής μου, γιατί πραγματικά εκτός του ότι έχει περάσει από ανηφόρες και κατηφόρες, μας κάνει συνεχώς σοφότερους. Εκεί που νομίζουμε ότι έχουμε δει κάποια πράγματα και έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο σοφίας, το οποίο είμαστε ικανοί για να αντιμετωπίσουμε τα πάντα, συνεχώς οι προκλήσεις ανοίγονται μπροστά μας. Έτσι λοιπόν και εγώ, γεννήθηκα πριν από περίπου 50 χρόνια στην Καλιθέα, στην Αθήνα. Είμαι 5ης γενιάς γιατρός. Ο πατέρας μου, χωρίς να το γνωρίζω και χωρίς μάλλον να το γνωρίζει και εκείνος, με σημάδεψε απόλυτα στη ζωή του και μάλιστα μπορώ να πω ότι με σημάδεψε περισσότερο μετά το θάνατό του παρά όσο ζούσε. Έτσι λοιπόν, περίπου στην ηλικία της εφηβείας αποφάσισα και εγώ ότι θα ακολουθήσω το δρόμο της οικογένειας, δηλαδή να ακολουθήσω την ιατρική. Περίπου στην ηλικία της εφηβείας αποφάσισα και εγώ ότι θα ακολουθήσω το δρόμο της οικογένειας, δηλαδή να ακολουθήσω την ιατρική. Είδα δει λίγο διαφορετικά τα πράγματα, γιατί όπως γνωρίζεις, το να φύγεις στα 17,5 σου από την Ελλάδα όταν ακόμα δεν έχεις ανοίξει τα φτερά σου και να πας σε ένα ξένο σύστημα μακριά από την οικογένεια και μακριά από την ασφάλεια του κοινωνικού περιβάλλοντος που σου δίνει η Ελλάδα, αυτό ουσιαστικά σε κάνει να αναπτύξεις δεξιότητες αυτονομίας. Πολύ σημαντική λέξη η αυτονομία, θέλω να ξαναρθούμε σε αυτό. Εκτός του ότι ανοίγεις τους ορίζοντές σου, στέκεσαι καλύτερα στα πόδια σου. Έχεις αρκετά χρόνια έξω, γύρισα. Στο στρατό λοιπόν, γιατί εμείς ξέρεις οι γιατροί κάνουμε στρατό αρκετά μεγάλη, έχασα τον πατέρα μου. Ήταν μάλιστα ο πρώτος ασθενής ουσιαστικά που διέγνωσα και που πέθανε στα χέρια μου. Στη συνέχεια πήρα την απόφαση να ξαναφύγω στο εξωτερικό για την ειδικότητα και την εξειδίκευση, όπου πήγα στη Σουηδία.
Και εκεί ακολούθησα τη γενική χειρουργική. Η γενική χειρουργική, χωρίς να καταλάβω τη στιγμή που επέλεγα την ειδικότητα, έχει παίξει καθοριστικό ρόλο στη ζωή μου. Η εκπαίδευση του γενικού χειρουργού ουσιαστικά μπορεί να παρομοιαστεί με μια εκπαίδευση ειδικών δυνάμεων ή μια εκπαίδευση των ικάρων της πολεμικής αεροπορίας, στρατιωτική εκπαίδευση. Κάθε μέρα πρέπει να είσαι προετοιμασμένος ψυχικά και σωματικά να πάρεις τις σωστές αποφάσεις. Οι σωστές αποφάσεις, ο περισσότερος κόσμος πιστεύει ότι είναι μόνο νοητικές ή πνευματικές, αλλά παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και το σώμα, που σημαίνει ότι πρέπει να γυμνάζεσαι, διότι δεν μπορείς όταν στέκεσαι σε ένα χειρουργείο για πάρα πολλές ώρες να αρχίσεις να πονάς σε σημεία του σώματος, γιατί όταν αρχίζει ο πόνος στο σώμα, τότε αρχίζει να επηρεάζεται η κρίση. Θες να τελειώσεις γρήγορα το χειρουργείο, θες να πας να βγεις, να περάσει ο πόνος, οπότε λαμβάνεις αποφάσεις οι οποίες μπορούν να παίξουν καθοριστικό ρόλο. Έτσι λοιπόν, αυτή η εκπαίδευση του γενικού χειρουργού μου έδωσε τα εφόδια, μαζί βέβαια με τα εφόδια τα οποία γεννιόμαστε, τα οποία είναι ο χαρακτήρας μας, είναι ο αξιακός μας κώδικας, έτσι. Μου έδωσε τα εφόδια, ούτως ώστε μετά να μπω στο επιχειρήν από τη δικιά μου πλευρά έχοντας ένα αβαντάζ. Το αβαντάζ έχει να κάνει καθαρά με το ότι επειδή η χειρουργική στον κάθε χρόνο χειρουργικό αποτελείται από διλήμματα και αυτό η επίλυση των διλημάτων, το να πάρεις σωστή απόφαση είναι καθημερινό φαινόμενο στη χειρουργική, το ίδιο πράγμα και στο επιχειρήν, που ξέρουμε ότι το επιχειρήν αποτελείται από διλήμματα. Εκεί πρέπει να έχεις μια αναλυτική σκέψη και τα αντανακλαστικά, μια ικανότητα ουσιαστικά να παίρνεις γρήγορα τις αποφάσεις. Αυτό λοιπόν με βοήθησε πάρα πολύ, όπως βέβαια το καταλαβαίνω τώρα, έτσι. Τώρα, για το ποια είναι τα τρία βασικά ουσιαστικά συστατικά της επιτυχίας, όπως πολύ σωστά είπες, για μένα οι τρεις λέξεις κλειδιά στη ζωή μου είναι η υπομονή, η επιμονή και η ταπεινότητα. Στο κομμάτι της υπομονής θέλω να πω μια ιστορία την οποία μοιράστηκα μαζί σου, την οποία τότε δεν την καταλάβαινα, όσο μεγάλο άρχισα να την καταλαβαίνω, το πόσο σημαντική ήταν αυτή ουσιαστικά η εικόνα που είδα εκείνη την ημέρα. Όπως πολύ σωστά γνωρίζεις, η επικοινωνία τη δεκαετία του 80 δεν ήταν τόσο εύκολη σαν τώρα. Τώρα στέλνεις ένα mail και σου έρχεται σε λίγα λεπτά. Τότε γινόταν για της αλληλογραφίας. Περίμενε λοιπόν μια πολύ σημαντική απάντηση από το Λονδίνο για μια πολύ σημαντική δουλειά δικιά του και αυτή η απάντηση δεν ερχόταν. Ξαφνικά λοιπόν τον πετυχαίνω τυχαία 2 η ώρα που τέλειωνα το σχολείο να έχει γυρίσει από το ιατρείο και τον βλέπω κάτω στην είσοδο της πολυκατοικίας. Ανοίγει το γραμματοκιβώτιο και έχει έρθει αυτό το περιβόητο γράμμα που περιμένουμε όλοι από το Λονδίνο. Το βλέπω λοιπόν, χαίρεται, κρατάει, μου λέει Γιώργο απάντησαν, λέω ωραία. Άνοιξε το, είμαστε κάτω ακόμα έξω κτλ. Μου λέει περίμενε, πάμε. Εγώ, όπως καταλαβαίνεις, με την τότε ουσιαστικά αντίληψη που είχα, θα το είχα σκίσει το γράμμα έτσι απ' έξω κτλ. Μπαίνουμε μέσα στο ασανσέρ, του λέω άνοιξε το, μου λέει περίμενε, όλα καλά. Λέω τι κάνεις, περίμενε. Μπαίνουμε λοιπόν στο σπίτι, πάει, αφήνει το γράμμα στο γραφείο του, βάζει δίπλα και ένα χαρτοκόπτη. Λέω τι κάνεις, μου λέει πάμε να φάμε, μου λέει θα το ανοίξω μετά. Πάμε, καθόμαστε, τρώμε μαζί όλοι σαν οικογένεια. Του λέω άνοιξε το, μου λέει άστο, θα το ανοίξω μετά το γιατρείο το απογευματινό. Τον κοιτάω, έχω πάθει πλάκα, λέω είναι δυνατόν. Επιστρέφει από το γιατρείο 9 η ώρα το βράδυ. Διάβαζα εγώ τότε, τον ακούω που έρχεται, τρέχω μέσα, λέω πατέρα άνοιξε το κτλ. Μου λέει άσε, θα αλλάξω πρώτα, θα κάνω το μπανάκι μου, θα φορέσω τις μπιζάμες μου και μετά θα πάω στο... Περνάει άλλη μια ώρα. Να μην σας τα πολυλογώ, μπαίνει μετά στις 10 η ώρα μόνος του μέσα στο γραφείο, κλείνει την πόρτα, παίρνει το χαρτοκόπτη, ευλαβικά το ανοίγει, δεν έχασε χιλιοστό, διαβάζει, τέλειωσε στις 11 η ώρα το βράδυ, ήρθε και μας είπε 11 η ώρα το βράδυ, όλη η οικογένεια έφτασε από αγωνία, εμείς μάθαμε. Αυτό λοιπόν τότε με στιγμάτισε, διότι κατάλαβα πόσο πολύ ήλεγχε το μυαλό του. Δηλαδή, τι ουσιαστικά αυτοέλεγχο είχε, ούτως ώστε να μην αφήνει την παρόρμηση, να μην αφήνει τα πάθη, όπως θες πες το, να τον οδηγούν. Με σημάδεψε, το δούλεψα πάρα πολύ να καταλάβω για ποιο λόγο το έκανε αυτό και δεν σου κρύβω ότι χωρίς να λεκτικά να μου το εξήγησε,
η μη λεκτική επικοινωνία, τα μηνύματα που μου πέρασε ήταν πολύ σημαντικά. Το φέρω ως παράδειγμα και στα παιδιά μου, το φέρω ως παράδειγμα και σε ανθρώπους που βλέπω ότι έχουν παρορμητικές τάσεις, συμπεριφέρονται παρορμητικά. Στη συνέχεια βέβαια ήρθε και όλη η εκπαίδευση της ζωής να με κάνει ακόμα πιο λίγο παρορμητικό, να το πω έτσι. Είναι στην ουσία μία από τις μεγαλύτερες παγίδες και ένας από τους μεγαλύτερους εθισμούς στη σήμερον εποχή είναι η άμεση ικανοποίηση. Ναι. Τα έχουμε όλα εύκολα και γρήγορα. Αυτό που λες ότι περίμενε ένα μήνα την αλληλογραφία, ενώ σήμερα μπορεί να περίμενε 1-2 μέρες ένα email. Και η ικανότητα που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος να ελέγξει την επιθυμία του είναι στην ουσία άμεσα ταυτόσιμη με την ικανότητα που έχει να ελέγξει τη ζωή του. Γιατί οι περισσότεροι από εμάς παλεύουμε καθημερινά για να ελέγξουμε την επιθυμία μας. Το θα γυρίσω σπίτι, θα πάω να κάνω γυμναστική, θα προσέξω το τι θα φάω, θα κρατήσω το θυμό μου για να μην πω λόγια που δεν τα εννοώ. Και το δεύτερο κομμάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι το ότι χωρίς να σου πει απολύτως τίποτα, χωρίς να σου κάνει κήρυγμα, χωρίς να σε διδάξει εκείνη τη στιγμή λεκτικά, μόνο από τη συμπεριφορά του και δια του παραδείγματος σου έδωσαν τα μεγαλύτερα μαθήματα, που είναι το μάθημα της εγκράτειας. Το μάθημα, πώς το λέμε στο χωριό μου, το delayed gratification, που είναι ένα κομμάτι που οι ψυχολόγοι προσπαθούν εδώ και πάρα πολλά χρόνια να διδάξουν, όπως και οι coaches. Και ο μπαμπάς, χωρίς να έχει αυτή την εκπαίδευση, το έκανε μέσα από τη συμπεριφορά του. Και ήταν καταπληκτικό. Και τελικά είναι αυτό που μένει στο τέλος. Ναι, αυτά τα οποία δεν χρειάζεται ο άλλος να στα εξηγήσει, απλά συμβαίνουν και εσύ το καταλαβαίνεις και είναι η ικανότητα διείσδυσης ορισμένων πραγμάτων. Ακριβώς. Στη συνέχεια λοιπόν υπήρξε η δεύτερη πορεία μου ουσιαστικά στο εξωτερικό, όπου επέλεξα μια χώρα που τη θεωρώ τη δεύτερη μου μητέρα, τη Σουηδία. Το σκανδιναβικό σύστημα υγείας πραγματικά μου έδειξε, εκτός από το επιστημονικό κομμάτι, το πόσο ανθρώπινο είναι. Παναγιώτη, αυτό το οποίο έχει χαθεί αυτή τη στιγμή και από τους ουσιαστικά επαγγελματίες υγείας, αλλά και γενικότερα από τους ανθρώπους, είναι η ανθρωπιά. Εκεί λοιπόν είδαμε την ανθρωπιά, είδαμε ότι όλοι, ανεξαρτήτως επαγγέλματος, υπάρχει ο λεγόμενος Γιάντε Λάγκεν, ο νόμος του Γιάντε, ο οποίος ουσιαστικά λέει ότι όλοι είμαστε ίσοι, ανεξαρτήτως τάξης, ανεξαρτήτως επαγγέλματος, ανεξαρτήτως οικονομικών δυνατοτήτων. Και το οποίο δεν θα έπρεπε να είναι, ας το πούμε, ένας νόμος ή ένας άγραφος κανόνας, θα έπρεπε να είναι η καθημερινότητα για όλους μας, έτσι. Εδώ λοιπόν το σύστημα, το οποίο είναι τελείως εγωκεντρικό, περιφέρεται γύρω από τον επαγγελματία υγείας και όχι από τον ασθενή, έρχεται σε απόλυτη σύγκρουση. Το πρόβλημα λοιπόν δεν ήταν εκεί που ταυτίστηκα απόλυτα με το σύστημα υγείας. Το πρόβλημα ήταν με την επιστροφή μου. Το πρόβλημα ήταν για μένα όμως. Διότι πραγματικά έπρεπε να συμπορευθώ, έπρεπε να συνεργαστώ με ανθρώπους που είχαν τελείως διαφορετική βάση την παροχή αυτής της υπηρεσίας. Εγώ λοιπόν εκεί αποφάσισα έναν ουσιαστικά μοναχικό δρόμο. Καταρχήν έκανα μια πολύ αυστηρή επιλογή συνεργατών που θα έπρεπε να έχουν αυτές τον αξιακό κώδικα. Δεν σου κρύβω ότι το εισέπραξε πολύ καλά η αγορά και τα δύο γιατρία που είχα τότε, ένα στα βόρεια προάστια και ένα στα νότια, πήγανε πάρα πολύ καλά. Γιατί ο κόσμος έβλεπε αυτή τη διαφορετικότητα στην αντιμετώπιση. Το οποίο, όπως λέω σε πάρα πολλούς συναδέλφους, ο ασθενής δεν καταλαβαίνει αν είσαι καλός γιατρός, μέτριος ή κακός. Ακριβώς. Από την επιστημοσύνη σου. Καταλαβαίνει όμως αν είσαι κακός άνθρωπος. Αν δεν τον υποδέχεσαι με ανθρωπιά, με καλοσύνη, να τον κοιτάς στα μάτια, να ενδιαφέρεσαι. Το λεκτικό και το μη λεκτικό. Έτσι. Λοιπόν, εκεί θεωρώ ότι οι Έλληνες γιατροί έχουν πολλά περιθώρια βελτίωσης, διότι δυστυχώς βλέπω πολλούς συναδέλφους οι οποίοι δεν αντιλαμβάνονται ότι στην καθημερινότητά τους μπορεί να μεταφέρουν το πιο σημαντικό μήνυμα για τον απέναντί τους συνάνθρωπο που είναι ο ασθενής τους, δεν έχουν λυπή εκπαίδευση και μπορεί να είναι σαν ένα αυτόματο AK-47 το οποίο απλά πυροβολεί. Τώρα... Εδώ συγγνώμη που διακόπτω. Πριν 2 εβδομάδες έχω πάει με την αδερφή μου σε ένα γιατρό και μου λέει μετά η αδερφή μου πώς φάνηκε ο γιατρός. Και λέω ως επιστήμον ή ως άνθρωπος, γιατί ως επιστήμονα δεν μπορώ να τον κρίνω. Δεν έχω τις γνώσεις για να ξέρω όταν ένας γιατρός είναι καλός ή όχι. Μόνο ένας άλλος γιατρός
που έχει αντίστοιχο ή μεγαλύτερο επίπεδο, υψηλότερο επίπεδο από αυτόν μπορεί να τον κρίνει. Εγώ τον κρίνω με το πώς με έκανε να νιώσω. Και πολλές φορές, κακά τα ψέματα, πάμε σε ένα γιατρό και είναι τόσο κρύος και το έχω ζήσει εγώ αυτό. Όταν κάποια στιγμή μου είχαν κάνει μια διάγνωση η οποία κιόλας τελικά δεν ήταν σωστή, όπου μου είχαν βρει ένα αυτοάνωσο το οποίο, όπως μου είπε, μπορεί να σου σκοτώσει ανά πάσα ώρα και στιγμή. Αυτά ήταν τα λόγια. Ότι Παναγιώτη, σήμερα είσαι, αύριο δεν είσαι. Και ήταν τόσο κρύο όλο αυτό. Και παρόλο που ως επιστήμονο αυτός ο γιατρός ήταν καταπληκτικός, δεν είχε αυτή την ζεστασιά, το νιάξιμο. Και ένιωσα ότι δεν μου λέει αυτό, δεν με βοηθάει να το καταλάβω, δεν με βοηθάει να αντιληφθώ τη σοβαρότητά του. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Και κάποιος με έναν άλλο συνάδελφος που το είχα συζητήσει μου είχε πει το εξής, ότι Παναγιώτη, μετά από ένα σημείο βιώνουμε καθημερινά την απώλεια, το θάνατο, το πένθος. Βλέπουμε τους ανθρώπους των ασθενών να βιώνουν πάρα πολύ άσχημα συναισθήματα. Κάποια στιγμή αποσυνδεόμαστε. Κάνουμε ένα έτσι, μουδιάζουμε και μας βγαίνει αυτή η παγωμάρα. Απ' την άλλη όμως, ναι, μεν υπάρχει αυτή η παγωμάρα και το ξέρεις πολύ καλύτερα από μένα, αλλά είναι και η ευθύνη του εκάστοτε γιατρού να δουλέψει με αυτό το κομμάτι, έτσι ώστε να μπορεί να έχει την ανθρώπινη πλευρά και το νιάξιμο που έχει ανάγκη εκείνη τη στιγμή ο ασθενής. Όσο δύσκολα για είναι τα νέα που χρειάζεται να του μεταδώσει. Κοίταξε, να ξεφύγουμε λίγο από την ιστορία, να σου πω ότι οι γιατροί είναι θεραπευτές. Που σημαίνει ότι τη στιγμή που έχεις απέναντί σου έναν συνάνθρωπο και ο οποίος εκείνη τη στιγμή διακατέχεται από τη μεγαλύτερη φοβία, γιατί μπορεί να του μεταφέρει το χειρότερο μήνυμα που μπορεί να ακούσει, τη στιγμή εκείνη πρέπει να έχεις την ενέργεια, γιατί πρέπει να του μεταδώσεις αυτή την ενέργεια. Πρέπει να ρουφήξει ενέργεια από σένα, πρέπει να ρουφήξει ανθρωπιά, πρέπει να έχεις την συναίσθηση να του δείξεις ότι αυτή τη στιγμή σε καταλαβαίνω ότι νιώθεις. Εν αντιθέσει, το σύστημα έχει εκπαιδεύσει εδώ κάποιους γιατρούς να είναι πολύ εγωκεντρικοί. Αντί να περιφέρονται γύρω από τους ασθενείς τους, να περιφέρονται γύρω από τον εαυτό τους. Να είναι το κέντρο τους. Και εκείνη τη στιγμή, όπως καταλαβαίνεις, μη έχοντας δουλέψει ουσιαστικά και εκείνη για την αυτοβελτίωσή τους, ούτως ώστε, το ξέρουμε πολύ καλά, η καθημερινότητα ενός γιατρού σου τρώει απίστευτη ενέργεια. Οπότε πρέπει εσύ να έχεις βρει το μηχανισμό, ούτως ώστε να ξαναγεμίζεις ενέργεια για την επόμενη μέρα. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι και ο γιατρός πρέπει να ασχοληθεί με την αυτοβελτίωσή του. Να βρίσκει τον τρόπο με τον οποίο να ξαναγεμίζει τις μπαταρίες του. Να γυρίσω τώρα πίσω στην ιστορία με τη Σουηδία. Να πω λοιπόν και ότι. Ίσως είναι και χρέος να το κάνει. Όπως ένας ψυχολόγος, ένας coach που πάλι είναι ενεργοβόρα η δουλειά του, έχει χρέος να γεμίζει μπαταρίες για να μπορέσει να υπηρετήσει τον επόμενο άνθρωπο που έχει να υπηρετήσει. Ναι. Ωραία. Να γυρίσουμε πίσω λίγο στην ιστορία με τη Σουηδία. Εκεί λοιπόν ένα απόλυτα ταπεινό και ανθρώπινο σύστημα υγείας, το οποίο δίδαξε την ταπεινότητα. Με ποιο τρόπο πρέπει να δουλεύουμε ως ομάδα, με ποιο τρόπο δεν πρέπει να αναδεικνύουμε μόνο τις δικές μας ικανότητες, το οποίο ήταν πραγματικά τέλειο. Το έχω εφαρμόσει σε όλη μου τη ζωή και το ίδιο ισχύει και για τα επιχειρηματικά βήματα τα οποία γίνανε και τα οποία έχουν να κάνουν τον ιατρικό τουρισμό. Και πάμε τώρα και στην τρίτη πολύ σημαντική λέξη, η οποία ήταν η επιμονή. Εγώ, ξέρεις Παναγιώτη, από πολύ μικρός έβαζα μικρούς στόχους στην καθημερινότητά μου. Ας πούμε ένα παράδειγμα, μέσα στο σπίτι υπήρχε ένα δοκάρι, το οποίο το έβλεπα και έλεγα αυτό το δοκάρι σε ένα μήνα από τώρα θα πηδήξω, θα το φτάσω. Κάθε μέρα λοιπόν όποτε περνούσα κάτω από το δοκάρι, πηδούσα για να το φτάσω. Όταν δεν το έφτανα, που βέβαια στην αρχή οι στόχοι ήταν λίγο παραπάνω από αυτό που μπορούσα, συνέχιζα μέχρι να το φτάσω. Είχα λοιπόν ένα χρονόμετρο Casio, το οποίο έβαζα αντίστροφη μέτρηση, πόσο θα κάνω από το μπαλκόνι μέχρι το δωμάτιό μου, περνώντας μέσα από εμπόδια κτλ. Και πάντα έπρεπε να το πετυχαίνω. Βέβαια, οι στόχοι, όταν το έκανα πολύ γρήγορα, έμπαιναν 1 με 2 δέκατα ή και ολόκληρο δευτερόλεπτο πιο γρήγορα από αυτό που το είχα κάνει στο πιο γρήγορο, έτσι. Αυτό λοιπόν καθημερινά, εγώ το θεωρώ ότι ήταν μικρές δόσεις εμβολίου επιμονής. Δηλαδή, ποια είναι η επιμονή? Η επιμονή είναι η στοχοπροσήλωση και δεν σταματάς την προσπάθεια μέχρι να πετύχεις τον στόχο. Αυτό το έκανα, αυτό ήταν κάτι που βγαίνει αυθόρμητα, δεν το είχα μάθει κάπου. Μπορεί να ήταν και εγγενές, να το είχα μέσα μου. Δηλαδή δεν υπάρχει κάτι το οποίο δεν μπορώ να το εξηγήσω. Αυτές λοιπόν οι καθημερινοί στόχοι, οι καθημερινές προσπάθειες που έβαζα στον εαυτό μου,
τελικά με δίδαξαν και τελικά κατάλαβα ότι ποτέ μα ποτέ όταν βάζεις κάποιο στόχο δεν σταματάς μέχρι να το πετύχεις. Και αυτό εγώ θεωρώ ότι είναι μικρές δόσεις του εμβολίου της επιμονής. Και έχει μεγάλη σημασία γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι τι κάνουμε, πέφτουμε στην παγίδα ότι δεν νιώθω έτοιμος να πετύχω το στόχο. Ενώ αυτές οι μικρές νίκες, οι καθημερινές της επιμονής, μας δίνουν την αυτοπεποίθηση να φτάσουμε στη μεγάλη νίκη. Είναι τα εκατοντάδες χιλιάδες μικρά βηματάκια που τελικά με τα οποία φτάνουμε στον προορισμό. Ακριβώς. Και είναι, νομίζω ότι το κομμάτι της επιμονής και της στοχοπροσήλωσης είναι νοοτροπία. Δηλαδή, βλέπουμε πάρα πολλούς ανθρώπους στην καθημερινότητά μας οι οποίοι σκέφτονται το παρελθόν και το πώς θα ήταν καλύτερα να μην έχουν συμβεί κάποια πράγματα, να είχαν πάρει διαφορετικές αποφάσεις και αναμοχλεύουν τα περιστατικά που έχουν φύγει, ενώ δεν μπορούμε να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω και να τα αλλάξουμε, και δεν σκέφτονται το ωραία, τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Εγώ στην προηγούμενη μου καριέρα ως καπετάνιος εκπαιδεύτηκα ότι ακόμα και νερά να παίρνει το καράβι να λέω: όχι, τι έγινε και πήρε νερά τώρα, τι συνέβη. Όχι, πάμε να βγάλουμε τα νερά και βλέπουμε μετά τι γίνεται. Οπότε, ωραία, τι κάνουμε τώρα, ποιο είναι το επόμενο βήμα, που έχω έλεγχο στη ζωή μου, στην περίσταση. Και αυτό το κομμάτι της επιμονής και η μικρή καθημερινή στόχη είναι τελικά που δίνουν σε έναν άνθρωπο τη δύναμη, την αυτοπεποίθηση να πάει παρακάτω. Και μου άρεσε πάρα πολύ η μεταφορά με το δοκάρι. Γιατί όντως το δοκάρι δεν το φτάνει στην αρχή. Χρειάζεται ο στόχος να είναι πιο ψηλά από εσένα. Χρειάζεται να είναι πιο ψηλά από εμάς, γιατί αν το στόχο τον πιάνεις με τη μία, σημαίνει δεν είναι στόχος. Ακριβώς. Οπότε είναι πιο ψηλά από εμάς ο στόχος, δουλεύουμε καθημερινά για να τον πιάσουμε και τώρα τι γίνεται, το δοκάρι πάει λίγο πιο πάνω. Ακριβώς. Το ταβάνι μας πάει λίγο πιο πάνω. Και κάθε φορά ξεπερνάμε και λιγάκι τον εαυτό μας. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα, και όλο το growth mindset βασίζεται σε αυτό, στη συνεχή βελτίωση. Και αυτό που λέμε η πορεία και η συνεχής βελτίωση είναι πολύ πιο σημαντική από την τωρινή μας θέση. Και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί μέσα σε 3 πολύ μικρές ιστορίες έχει συνοψίσει όλο το κομμάτι της επιτυχίας του επιχειρήν. Να έχεις υπομονή, επιμονή, με μικρές καθημερινές αποφάσεις και κινήσεις και ταπεινότητα. Για να έχεις καλή ομάδα γύρω σου, να παίρνεις τις σωστές αποφάσεις με κέντρο και πυρήνα τον άνθρωπο και το ποιον υπηρετείς. Και νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή συνταγή για την επιτυχία στο επιχειρήν, την οποία την έχεις πετύχει όχι μία φορά, αλλά αρκετές. Με αποκορύφωμα το στρατηγικό pivot, την αλλαγή που έκανες επί COVID. Πες μου λίγο, από αυτή την ιστορία, και άμα θέλεις να τη μοιραστείς λιγάκι και μαζί μας, γιατί εγώ την ξέρω, δεν την ξέρουν όσοι ακούν το επεισόδιο, ποια ήταν η αλλαγή, πώς το σκέφτηκες, δηλαδή τι σε έκανε να το αποφασίσεις και ποια είναι τα μαθήματα τα οποία έχεις πάρει από τότε. Καταρχήν να πω ότι ταυτόχρονα με την ιατρική μου ουσιαστικά πορεία στην Ελλάδα, όταν εμφανίστηκαν τα πρώτα σημάδια της κρίσης, κατάλαβα ότι θα είναι τόσο μεγάλη οικονομική κρίση στη χώρα που ίσως να χρειαστεί ξαναφύγω στο εξωτερικό για να υποστηρίξω την οικογένειά μου και αυτά τα οποία σκεφτόμουν ότι θέλω να κάνω στη χώρα. Πήρα όμως μια απόφαση τότε ότι αντί να φύγω εγώ στο εξωτερικό, θα φέρω το εξωτερικό στη χώρα, θα φέρω το έξω μέσα. Δηλαδή τι? Θα ασχοληθώ με τον ιατρικό τουρισμό, θα ασχοληθώ με τους ξένους που έρχονται στην Ελλάδα. Έτσι λοιπόν είδα μια εταιρεία η οποία ασχολήθηκε πάρα πολύ με τον ιατρικό τουρισμό και την τουριστική ιατρική, παρέχοντας ασφάλεια ουσιαστικά και ιατρική βοήθεια σε όλους τους ξένους μέσω διαφορετικών καναλιών στη χώρα. Είτε ήταν τα ξενοδοχεία, είτε ήταν η κρουαζιέρα, είτε ήταν τα τουριστικά γραφεία. Αυτό πήγε πάρα πολύ καλά. Πίστευα πάντα ότι ο τουρισμός είναι η ατμομηχανή στην Ελλάδα και είναι. Δεν πίστευα ποτέ μου, όπως όλοι οι άνθρωποι, ακόμα και πόλεμο είχα προεξοφλήσει να γίνει, δεν θα μειωνόταν στο 0, δεν θα πέφτει στο 0 η δραστηριότητα μιας εταιρείας που ασχολείται με τον τουρίστα, με τον ξένο. Δεν είχαμε προβλέψει βέβαια τον COVID. Έτσι λοιπόν αυτό το οποίο έγινε το 2020 ήταν ότι ενώ για 6-7 χρόνια ασχολήθηκα πώς θα φύγω από την ελληνική αγορά, θα απαγκιστρωθώ, θα απεμπλακώ ουσιαστικά από την ελληνική οικονομία, ο COVID μου έδειξε, γιατί μηδένισε ουσιαστικά την τουριστική δραστηριότητα στη χώρα και με ανάγκασε μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα να ξαναμπω μέσα στην ελληνική αγορά. Αυτό το διάστημα ήταν 3 μήνες. Τι έγινε τότε? Το 2019 ήταν η καλύτερη ουσιαστικά χρονιά του ελληνικού τουρισμού πριν τον COVID. Είχαμε την καλύτερη χρονιά από άποψη αριθμών, από άποψη τζίρων, από άποψη περιστατικών.
Και τότε προχωρήσαμε σε πάνω από 10 προσλήψεις για να υποστηριχτεί όλο το back office της εταιρείας. Η εκπαίδευση για τους υπαλλήλους του back office έπαιρνε περίπου 6 μήνες. Οι προσλήψεις γίνανε τον Οκτώβριο και θα τους προετοιμάζαμε για την επόμενη χρονιά, η οποία αναμενόταν να είναι ακόμα καλύτερη από το 2019 όσον αφορά τα νούμερα του τουρισμού. Τον Ιανουάριο του 2020 κατάλαβα ότι αυτό το οποίο έρχεται δεν είναι κάτι απλό. Εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό να πούμε ότι ο λόγος για τον οποίο προετοιμάστηκα γρηγορότερα ίσως από άλλους ανταγωνιστές μου στο κομμάτι του COVID ήταν η πρόσβαση που είχα σε πληροφορίες από τη Σουηδία. Και εδώ είναι πολύ σημαντικό να λέμε γιατί στην επιτυχία στη ζωή είναι σημαντικό να έχουμε ανοιχτούς ορίζοντες, να έχουμε προσβάσεις και σε άλλες χώρες και σε άλλες γλώσσες και σε άλλους ουσιαστικά συναδέρφους, ούτως ώστε να ανταλλάσσουμε πληροφορίες. Οπότε τον Ιανουάριο, 2 μήνες πρωτού μπούμε στο πρώτο lockdown, κατάλαβα ότι δεν πρόκειται να υπάρξει τουριστική δραστηριότητα στη χώρα, οπότε πρέπει να προετοιμαστούμε για το καινούριο ουσιαστικά προϊόν, το οποίο θα ήταν ο κορονοϊός. Και έτσι λοιπόν μέσα σε 3 μήνες όλη η εταιρεία έκανε ένα transformation απίστευτο. Το transformation αυτό περιλάμβανε καταρχήν φτιάξαμε μια υπηρεσία που τότε δεν υπήρχε στη χώρα, δηλαδή τα μοριακά τεστ στα 20 λεπτά που μπορούσε να βγει απάντηση και το οποίο μπορούσαμε να το κάνουμε και στο σπίτι του κάθε ασθενούς. Ξέρεις, ο κόσμος μπορεί να τα ακούσει τώρα αυτά και να του φαίνονται λογικά και απλά, αλλά το 2020 τον Ιανουάριο δεν υπήρχε καν γνώση για το τι είναι ο COVID. Και εμείς είχαμε φτάσει στο να μπορούμε να κάνουμε μοριακό τεστ, όχι το rapid, το οποίο βέβαια δεν είχε αναπτυχθεί ακόμα. Δεν υπήρχαν εμβόλια, αν θυμάσαι. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το οποίο κάναμε, δημιουργήσαμε λοιπόν την υπηρεσία, ούτως ώστε να κουμπώσει πάνω στις ανάγκες των μεγάλων παρόχων, των stakeholders του τουρισμού. Το πρώτο κομμάτι λοιπόν το δύσκολο ήταν αυτό. Σε πληροφορώ ότι κάποιοι εξ ημών δεν κοιμηθήκαμε για 4 περίπου μήνες. Από τον Ιανουάριο θυμάμαι η πρώτη βραδιά ύπνου ήταν το Μάιο. Και το δεύτερο κομμάτι ήταν, όταν φύγαμε λοιπόν από το lockdown, το Μάιο, ότι δεν μπορείς να λειτουργήσεις χωρίς αυτή την υπηρεσία. Έπρεπε αυτό τώρα να το περάσουμε στους stakeholders του τουρισμού, που κανένας δεν ήθελε να τα ακούσει. Όλοι θέλανε, εύχονταν αυτό το lockdown να κλείναμε και στη συνέχεια μετά να λειτουργούσαν όλα όπως λειτουργούσαν πριν. Εκεί λοιπόν ήταν απίστευτα δύσκολο να τους πείσουμε ότι εδώ πρόκειται για μια ιστορία η οποία θα διαρκέσει 3, 4, 5 χρόνια, εξαρτάται. Τους πείσαμε τελικά. Η εταιρεία είχε ανάπτυξη σε σχέση με το 19, παρά το γεγονός ότι έπρεπε μέσα σε 3 ή 4 μήνες να αλλάξει τελείως το αντικείμενο. Θεωρώ, αν μου πει κάποιος τι ήταν το δυσκολότερο επιχειρηματικό βήμα στη ζωή σου, δεν θα έλεγα ούτε το ότι έφυγα σε μια ξένη χώρα όπως ήταν η Σουηδία χωρίς να μιλάω τη γλώσσα, ούτε γεια και ναι δεν ήξερα να πω, ούτε το ότι γύρισα και ξεκίνησα από το 0 στείνοντας 2 για 3, ούτε το ότι έστησα μια εταιρεία η οποία ξεκίνησε από το 0 ως startup και μέσα σε 5-6 χρόνια έκανε πολύ καλά νούμερα. Θεωρώ ότι το πιο δύσκολο ήταν να γυρίσω το μοντέλο και το αντικείμενο μιας εταιρείας η οποία είναι στημένη πάνω στον τουρισμό, δηλαδή το 100% του εσόδου ερχόταν από τον τουρισμό, να το γυρίσω μέσα σε 3 μήνες και μέσα σε 3 μήνες το 100% του εσόδου να έρχεται από την ελληνική αγορά. Αυτό για μένα ήταν και θεωρώ ότι είναι το μεγαλύτερο παράσημο επιχειρηματικά. Αυτό δεν θα γινόταν αν δεν υπήρχαν τα 3 συστατικά τα οποία μιλήσαμε στην αρχή. Εγώ περνώ κάποια σημεία κλειδιά από όλη αυτή την ιστορία. Με το πρώτο να είναι ότι ο επιχειρηματίας πρέπει διαρκώς να ενημερώνεται και να μπορεί να προβλέπει τι θα έρθει. Πολλές φορές, και εγώ το παθαίνω, φοράμε αυτές τις παροπίδες και λέμε όλα καλά θα είναι, όλα καλά θα είναι. Γιατί βολευόμαστε και είναι η τάση του ανθρώπου να βολεύεται και να μην προβλέπει το τι θα έρθει και να ξεβολεύεται μετά τελικά. Ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι η ευελιξία που έδειξες. Τεράστια ευελιξία. Το να σπάσεις ένα πολύ πετυχημένο μέχρι εκείνη τη στιγμή μοντέλο επιχειρηματικό και να κάνεις το transformation και να το στρέψεις σε κάτι τελείως διαφορετικό από ό,τι ήταν μέχρι στιγμής, αλλά και να το επικοινωνείς αυτούς τους ανθρώπους σου. Που είχες τότε 13... Είχα 12 καινούριους υπαλλήλους, φτάσαμε τα 19 άτομα,
Απλά θυμάμαι στους καινούριους υπαλλήλους που όλοι περιμέναν το απευκταίο, περιμέναν όλοι να απολυθούν, απλά τους υποσχέθηκα ότι δεν θα φύγει κανένας. Καταπληκτικό. Αυτό νομίζω ήταν. Και πώς ως leader της εταιρείας κατάφερες να επικοινωνήσεις κάτι για να τους βοηθήσεις να το επικοινωνήσουν με τη σειρά τους και εκείνοι στους δυνητικούς πελάτες, ήταν καταπληκτικό. Και τρίτο, ένα πολύ σημαντικό σημείο για εμένα είναι η ανθεκτικότητα. Είναι πολύ εύκολο για ένα επιχειρηματία εκείνη την περίοδο να πει: βουλιάζουμε, τέλος, σηκώνουμε τα χέρια ψηλά, δεν γίνεται κάτι. Ή επίσης να γυρίσει, να κοιτάξει γύρω-γύρω και να πει ότι κοίτα τώρα τι παθαίνουμε, να κατηγορεί τον COVID και κοίτα τι μας έφερε το σύμπαν, ο Θεός, πες το όπως θέλεις. Δεν έκανες τίποτα από αυτά, είπες: ωραία, αυτό είναι, δεν είναι τίποτα δεδομένο, έρχεται μια τεράστια αλλαγή, πάμε να δούμε πώς τοποθετούμαστε στην αγορά μέσα σε αυτήν την τεράστια αλλαγή για να βγούμε κερδισμένοι και να παρέχουμε μια υπηρεσία η οποία ενδεχομένως δεν υπάρχει και να βοηθήσουμε τον κόσμο. Καταπληκτικό. Και ένα τέταρτο κομμάτι που κρατάω είναι το ότι είναι κάτι που μου έλεγε ο δάσκαλός μου από παλιά, που του το έλεγε ο δικός του δάσκαλος. Σου εύχομαι να πετύχεις παρά τις συνθήκες και όχι εξαιτίας των συνθήκων. In spite of και όχι because of. Και είναι κάτι το οποίο έκανες. Είπες ότι αντί να φύγω να πάω στο εξωτερικό, θα φέρω το εξωτερικό εδώ. Πολλοί λοιπόν σήμερα στην Ελλάδα, γιατί όπως πολύ καλά γνωρίζεις, πολύ καλύτερα από εμένα, η Ελλάδα δεν είναι και το καλύτερο μέρος για να ξεκινήσει κάποιος τη δική του επιχείρηση. Οι συνθήκες δεν είναι απόλυτα ευνοϊκές. Όμως, βλέπουμε πολλούς επιχειρηματίες, καλή ώρα όπως εσύ, να παρακάμπτει αυτό το γεγονός και να πετυχαίνει παρά τις συνθήκες. Παρά το γεγονός ότι τα πράγματα δεν είναι ευνοϊκά. Και είναι πολύ μεγάλο μάθημα και για εμένα που είμαι νέος επιχειρηματίας. Τώρα το Success Hype γράφει 4 χρόνια. Κοντεύει, είναι από το 2020 το Σεπτέμβρη, είμαστε στα 3,5. Είναι ένα πολύ δυνατό μάθημα ότι, ωραία, ας συνθήκες. Πώς μπορείς να τοποθετηθείς σωστά, να προβλέψεις αυτό που έρχεται, να πάρεις τις σωστές αποφάσεις ταχύτατα, γιατί η ταχύτητα, όπως είπες και προηγουμένως, και τα αντανακλαστικά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο, έτσι ώστε να πετύχεις. Και πολύ μεγάλα μαθήματα αυτά. Και δεν ξέρω κάποιος ο οποίος ακούει το συγκεκριμένο επεισόδιο και όλα αυτά που λες, αν μπορεί να τα βάλει ένα και να κάνουν δύο, να τα βάλει σε μια σειρά και να ενώσει τις τελίτσες. Και ίσως αν το ακούσει δεύτερη φορά από την αρχή να μπορέσει να το καταφέρει. Αλλά κάθε φορά που συζητάμε, παίρνω και ένα καινούριο μάθημα, ένα καινούριο εργαλείο για τη φαρέτρα μου. Και ως επιχειρηματίας, αλλά και ως Παναγιώτης. Και σε ευχαριστώ για αυτό, δεν το συζητάμε. Εγώ σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Για να συμπληρώσω αυτό που είπες, πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας ότι είμαστε παγκόσμιοι πολίτες. Όπως ο Κινέζος, ο Γερμανός, ο Εγγλέζος, όποιος θες πες, μπορεί να μπει μέσα στη χώρα και να ασκήσει επιχειρηματική δραστηριότητα, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο μπορούμε και εμείς να μπούμε στη χώρα του και να ασκήσουμε και να αντλήσουμε επιχειρηματική δραστηριότητα. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Το πιο σημαντικό απ' όλα πρέπει να έχεις πλάνο. Πρέπει να είναι ξεκάθαρος ο στόχος, τι θες να κάνεις, και το πλάνο δεν γίνεται εάν δεν ξέρεις ποιος είσαι. Οπότε, εάν θέλει κάποιος να πάρει ένα μήνυμα από σήμερα, είναι ότι το κλειδί της επιτυχίας ξεκινάει από τη χαρτογράφηση των δυνατοτήτων του εκάστοτε. Πρέπει ο καθένας μας να κάνει την αυτοκριτική του, να δει τον εσωτερικό του κόσμο και να πραγματικά όμως να χαρτογραφήσει τις δυνατότητες του, τα όρια του. Ξέρεις κάτι, Παναγιώτη, ο κόσμος κάνει ένα λάθος. Ο κόσμος συγκρίνει τον εαυτό του με τον δίπλα και δεν καταλαβαίνει ότι είναι ό,τι πιο λάθος υπάρχει. Δεν μας ενδιαφέρει ποιος είναι ο δίπλα. Μας ενδιαφέρει ποιος είμαι εγώ, όχι ο δίπλα. Αυτό είναι που κάνει. Δηλαδή, βλέπουμε και εντωμεταξύ άλλο ένα τεράστιο λάθος είναι πάντα βλέπουμε εκεί που έχει φτάσει ο άλλος. Και τότε συγκρίνουμε τον εαυτό μας. Την πορεία του όχι όμως. Το πώς εξελίχθηκε, το πώς ξεκίνησε, τις δυσκολίες που τράβηξε. Πάντα βλέπουμε εκεί που έχει φτάσει και κρίνουμε εκεί που έχει φτάσει ο άλλος. Όχι το πώς έφτασε εκεί, τι στερήσεις είχε, τι δυσκολίες αντιμετώπισε. Έτσι. Αυτό θεωρώ ότι είναι τεράστιο πρόβλημα. Μόνο αυτό νομίζω αξίζει κάποιος να δει όλο το επεισόδιο. Δηλαδή από αυτή τη μικρή. Αυτά τα 2 λεπτά δεν ξέρω πώς το διήρκησε. Πάλι κρατάω κάποια πράγματα. Πρώτον, πολλοί άνθρωποι έρχονται και μου λένε: δεν ξέρω τι θέλω στη ζωή μου και δεν ξέρω τι να κάνω με επαγγελματικά. Και το απάντησες αυτό μόλις τώρα. Δεν έχει σημασία τι θέλεις να κάνεις, σημασία έχει ποιος είσαι. Αν βρεις ποιος είσαι, αν κοιτάξεις τις δυνατότητες σου, τα ταλέντα σου, τον αξιακό σου χάρτη, μπορείς πολύ εύκολα να βρεις τι θα κάνεις. Γιατί το τι θα κάνεις πηγάζει από το ποιος είσαι. Αυτό ήταν από τα καλύτερα πράγματα που έχω ακούσει. Και το δεύτερο κομμάτι, εξίσου η σύγκριση. Πολλοί κόσμος το κάνει αυτό.
Και εκτός το ότι συγκρίνουμε τον εαυτό μας με τους άλλους και συγκρίνουμε τον εαυτό μας με το αποτέλεσμα, που είναι πολύ λάθος, δεν βλέπουμε, ωραία, ο Γιώργος έχει φτάσει εκεί που έχει φτάσει. Πώς το έκανε? Αν τον ρωτήσω, μπορεί και να μου πει. Και ίσως αν μου πει, να πάρω χρήσιμα εργαλεία για να πάρω ένα χάρτη που θα με βοηθήσει να φτάσω κι εγώ. Δεν έχουμε μάθει να μαθαίνουμε από τις επιτυχίες των άλλων και είναι από τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουμε. Ενώ βλέπουμε ότι εσύ και πολλοί άνθρωποι που έχουν πετύχει και με όλους όσους έχω μιλήσει, μαθαίνουν από τους γύρω τους. Και έχουν ένα δίκτυο ανθρώπων με τους οποίους μοιράζονται ιδέες, μοιράζονται στρατηγικές, μοιράζονται αυτό που είπες πριν. Έχουν πρόσβαση σε πληροφορίες που τους βοηθούν να πάρουν τις σωστές αποφάσεις. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα να σε γυρίσω σε κάτι άλλο. Όταν έκανα την ομιλία στο Mindfulness Greece, μετά που μιλήσαμε, μου είπες έχουμε δύο κοινά. Το πρώτο είναι ότι παίζω κι εγώ box και το δεύτερο είναι ότι παίζω κι εγώ μπιλιάρδο. Δεν θέλω τώρα να πιάσουμε τον μπιλιάρδο, αλλά το box. Και μου είπες ότι κάνεις και jiu-jitsu. Έκανες jiu-jitsu, κάνεις ακόμα όμως box. Ναι. Πόσο σημαντικό, και το έπιασες και πριν, πόσο σημαντικό είναι για έναν άνθρωπο σε ό,τι επάγγελμα για να κάνει. Να έχει καλή φυσική κατάσταση, να έχει ενέργεια. Είναι κάτι που εμείς στο high performance coaching κοιτάμε πρώτο-πρώτο. Γιατί για να είναι κάποιος high performer, αν δεν έχει την απαραίτητη ενέργεια και την κατάλληλη φυσιολογική κατάσταση, θα είναι high performer για μία εβδομάδα, ένα μήνα, μετά θα πάθει burnout. Πόσο σημαντικό είναι για κάποιον να προσεχτεί τη διατροφή του, να κοιμάται καλά, να έχει ένα πλάνο γυμναστικής. Και ως γιατρός, νομίζω ότι δεν υπάρχει πιο κατάλληλος άνθρωπος για να μας το απαντήσει αυτό. Και πόσο μάλλον που το ενσωματώνεις. Δηλαδή, you walk the talk που λέμε στο χωριό μου. Ζεις το μήνυμα. Όπως λέγανε οι αρχαίοι μόν πρόγονοι, νους υγιής εν σώματι υγιή. Εγώ ουσιαστικά το εφάρμοσα και στην καθημερινότητά μου ως γιατρός, γιατί η χειρουργική έχει πολλή ορθοστασία. Πρέπει, υδρώνεις, κάθεσαι, κουράζεσαι, πεινάς, διψάς και τη στιγμή που χειρουργείς και πρέπει να πάρεις αυτές τις δύσκολες αποφάσεις, πρέπει να είσαι ικανός να τα κάνεις χωρίς αυτά τα πράγματα τα οποία ζητάς εκείνη τη στιγμή. Το φαγητό, τη ζάχαρη, τα υγρά κτλ. Τώρα, αυτό που είναι σημαντικό και πρέπει να καταλάβουμε όλοι είναι ότι εκτός από το κομμάτι της καινούριας ουσιαστικά έρευνας που έχει γίνει στην επιστήμη που μας δείχνει πόσο σημαντική είναι η μυϊκή μάζα πια στο ανθρώπινο σώμα και πόσο μέσω της μυϊκής παργής και του μυϊκού ουσιαστικά όταν δουλεύει η μυϊκή αντλία σε όλο μας το σώμα αντιμετωπίζεται η φλεγμονή. Και ξέρουμε ότι η φλεγμονή είναι η βάση σε όλα τα κακά τα οποία μπορεί να μας συμβούν. Έτσι. Υπάρχει και το κομμάτι των ενδορφινών, υπάρχει το κομμάτι των ορμονών που εκρίνουμε κατά τη διάρκεια της εκγύμνασης που φέρνουν την ευδαιμονία, φέρνουν την ηρεμία, φέρνουν το balance, μας κάνουν να νιώθουμε καλύτερα, μας γεμίζουν ενέργεια. Το κομμάτι λοιπόν της καθημερινής εκγύμνασης, και αν δεν είναι καθημερινή 5 φορές την εβδομάδα μπορούμε να γυμναστούμε, είναι απόλυτα απαραίτητο για όλους τους ανθρώπους που θέλουν να είναι top performers. Μην ξεχνάμε ότι όταν είσαι top performer, περνάει το σώμα σου καθημερινά από ένα ατελείωτο στρες. Σφίγγουν όλοι εμείς, βρίσκεσαι στο γραφείο και είναι μια καθιστική θέση συνεχώς. Δεν σου κρύβω, έχω και ένα μυστικό για αυτό να πω στον κόσμο, το οποίο είναι καταπληκτικό, το οποίο το εφαρμόζω τους τελευταίους μήνες, που σημαίνει ότι τι κάνει το στρες? Το στρες δημιουργεί αυτό το μυϊκό σπασμό που νιώθουμε όλοι μας ότι είμαστε σφιγμένοι σαν αγκίστρια. Αρχίζει και πονάει υπάρχει κεφαλαλγία τάση όταν σφίγγει ο αφιένας. Κουράζεσαι, δεν μπορείς να πάρεις εύκολα αποφάσεις. Έχεις πονοκεφάλους. Όλα αυτά λοιπόν, το στρες λοιπόν τι κάνει? Αφού φέρνει το σώμα σε αυτή τη δυσχερή θέση, εσύ με την καθημερινή σου εγκύμναση ενδυναμώνεις όλους τους μυς, βρίσκεις τον τρόπο με τον οποίο να μπορείς να αντιμετωπίσεις αυτή την κατάσταση και να παίρνεις καλύτερες αποφάσεις. Τώρα, το κομμάτι που ανέφερες που είναι η διατροφή. Αυτά πάνε μαζί, και η διατροφή και η γυμναστική. Στη διατροφή, εγώ ακολουθώ τη διαλυματική. Νηστεία, 16 ώρες χωρίς φαγητό και μέσα στο παράθυρο του 8ωρου τρώω χωρίς βέβαια ζάχαρη, έτσι και χωρίς αλάτι. Με βοηθάει πάρα πολύ. Αυτό είναι βέβαια κάτι το οποίο είναι και για τον κάθε οργανισμό διαφορετικό. Δεν θα μπούμε σε αυτή την συζήτηση. Τώρα που μίλησες για το box, οι πολεμικές τέχνες γενικά, γιατί ξεκίνησα όπως πολύ σωστά είπες στη Σουηδία από jiu-jitsu, συνέχισα με kickboxing και τώρα είναι box.
γιατί είχα ένα τραυματισμό στη μέση, οπότε δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω τα πόδια πια. Οι πολεμικές τέχνες γενικά έχουν να κάνουν με την αυτοπιθαρχία. Έχουν να κάνουν με τον αυτοέλεγχο, έχουν να κάνουν πρώτα με σένα και μετά με τον άλλον. Έτσι. Γι' αυτό το επέλεξα και γι' αυτό το λόγο ουσιαστικά συστήνω και στον κόσμο να ασχοληθεί με τις πολεμικές τέχνες. Δεν έχει να κάνει αν είναι καράτε, ζιουζίτσου ή box. Νομίζω ότι αυτή η αυτοπιθαρχία και ταυτόχρονα οι περισσότεροι δάσκαλοι, όπως το ξέρετε, σου διδάσκουν και την ταπεινότητα. Ναι. Οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με τις πολεμικές τέχνες είναι πολύ ταπεινοί. Οπότε όλο αυτό το κομμάτι, αν το βάλεις σαν πακέτο, νομίζω ότι είναι το πρώτο βήμα ουσιαστικά για μια επιτυχημένη καθημερινότητα. Ξέρεις, πολλοί άνθρωποι μπερδεύουν το ότι το σώμα και το μυαλό είναι διαφορετικά πράγματα. Ενώ στην ουσία είναι το ίδιο πράγμα. Εμείς χρησιμοποιούμε δύο λέξεις για να τα περιγράψουμε. Αλλά αν δεν νιώθει το σώμα καλά, θα κάνουμε κακές σκέψεις, θα υπάρχει αυτό το fogginess, ότι δεν θα υπάρχει διάβγεια εκείνη τη στιγμή να πάρουμε τη σωστή απόφαση, να σκεφτούμε καθαρά και το καθεξής. Και ένα άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το ότι το στρες είναι κάτι το οποίο έρχεται ασυνείδητα. Δηλαδή, αν καθίσουμε και αφήσουμε τον εαυτό μας ελεύθερο, έχει την τάση να στρεσάρεται, να σκέφτεται, να κάνει κακές σκέψεις, να σκέφτεται αρνητικά. Ενώ η χαλάρωση, η ηρεμία είναι συνειδητές διαδικασίες. Και χρειάζεται όλο αυτό. Και χρειάζεται και η γυμναστική για να αποβάλουμε όλες τις ορμόνες. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί είσαι από το δικό σου το πρίσμα, έχεις πολύ καλύτερη θέση να πεις παιδιά, κάντε γυμναστική. Είναι απαραίτητο να κάνετε γυμναστική. Και μ' αρέσει που όχι απλά το λες, το κάνεις και το κάνεις καθημερινά και φαίνεται. Ευχαριστώ. Φαίνεται και πάρα πολύ κιόλας. Μιλήσαμε για τις επιχειρήσεις που υπήρχαν και κάποιες που υπάρχουν. Βρισκόμαστε εδώ λοιπόν στην Γλυφάδα, σε αυτόν τον υπέροχο χώρο, και θέλω να πεις τι θα κάνεις εδώ και τι κάνεις εδώ. Γιατί ξέρω ότι είναι μια επιχειρηματική νέα κίνηση δική σου. Ωραία. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε ουσιαστικά στο Φάρο. Ο Φάρος είναι ένα οικοσύστημα το οποίο έχουμε φτιάξει, το οποίο ασχολείται και σε ατομικό επίπεδο αλλά και σε επιχειρηματικό επίπεδο, με επιχειρήσεις, το οποίο ασχολείται με την ανθεκτικότητα. Χτίζει λοιπόν την ανθρώπινη και την εταιρική ανθεκτικότητα μέσω ενός οικοσυστήματος παρόχων από διαφορετικές ειδικότητες. Έχουμε life coaches, έχουμε ψυχολόγους, έχουμε γιατρούς, έχουμε διατροφολόγους, έχουμε γυμναστές, έχουμε σεφ, έχουμε ό,τι μπορεί αυτό να δημιουργήσει. Έτσι λοιπόν βρήκαμε ένα χώρο ο οποίος ξεφεύγει από τα συμβατικά πλαίσια, δηλαδή ότι δεν θέλαμε ένα γυάλινο γραφείο όπου μπορούν να γίνουν εκπαιδεύσεις και συναντήσεις one-to-ones. Έχουμε και αυτό, αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα, ερχόμαστε σε επαφή με τη φύση. Έχουμε κάνει λοιπόν μια όαση που μπορεί εδώ πέρα η εκπαίδευση να γίνεται και στον κήπο και να γίνεται έξω, με τα σμούθι μας, με τους χυμούς μας, στο μπαρ, να γίνεται ουσιαστικά μια ωραία ανταλλαγή απόψεων. Οπότε αυτός είναι ο χώρος εδώ πέρα. Και είμαι σίγουρος θα πάει, όπως και οι προηγούμενες επιχειρηματικές κινήσεις, έτσι και αυτή θα πάει καταπληκτικά και θα βοηθηθεί και πάρα πολλοί κόσμος μέσα από αυτό. Τώρα, κλείνοντας, μια ερώτηση που την κάνω σε όλους τους καλεσμένους. Αν μπορούσες να συναντήσεις τον εαυτό σου στα 18 του, βασικά στα 17 του, γιατί στα 17,5 έκανες μια πολύ μεγάλη. Πήγα Αγγλία. Πήγες Αγγλία. Και εντωμεταξύ, ξέρεις τι, μ' αρέσει πολύ αυτή η ιστορία για τον εξής λόγο, ότι από πολύ μικρή ηλικία εκτέθηκες. Έφυγες από το σπίτι σου, έφυγες από τη ζώνη ασφαλείας σου. Και είναι αυτό που λένε πολλές φορές και οι ψυχολόγοι, ότι μην ετοιμάζεις το δρόμο για το παιδί σου, ετοίμασε το παιδί σου για το δρόμο. Ακριβώς. Και τελικά ο μπαμπάς σου και η μαμά σου έκαναν αυτό ακριβώς. Σε προετοίμασαν για να πάρεις το δικό σου δρόμο και να βγεις πολύ νωρίς από τη ζώνη ασφαλείας, και τελικά αυτό είχε και τα αποτελέσματα που βλέπουμε σήμερα. Κλείνοντας, λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω, αν έβλεπες τον εαυτό σου στα 17, μπορούσες να γυρίσεις πίσω και να τον δεις, τι θα του έλεγες? Για να αλλάξει ή για να του πω. Το οτιδήποτε. Το οτιδήποτε. Ναι. Γιατί κοίτα, άμα αλλάξει το οτιδήποτε, δεν θα ήμασταν εδώ τώρα. Ναι. Τι θα του έλεγα? Ωραία ερώτηση, δύσκολη ερώτηση. Τι θα του έλεγα? Κοίτα, επειδή η πορεία της ζωής θα είναι ίδια και εγώ θα τη γνωρίζω, έτσι. Λοιπόν, θα πήγαινα πίσω και θα του έλεγα, Γιώργο, προχώρα, μην αλλάξεις τίποτα, ακολούθα το ένστικτό σου. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και αυτό δείχνει κιόλας ότι είσαι ικανοποιημένος με το που βρίσκεσαι τώρα. Και είναι πολύ ωραίο. Είναι το απαραίτητο συστατικό για να είναι ένας άνθρωπος ευτυχισμένος, να είναι ικανοποιημένος με το που βρίσκεται και να ευγνωμονεί. Και αυτό είναι κάτι που βγαίνει. Ξέρεις, Παναγιώτη, νομίζω ότι
όλα στη ζωή είναι μία αλληλουχία ενός αλγορίθμου. Αν αλλάξεις κάτι, έστω και την πιο μικρή λεπτομέρεια, μπορεί να αλλάξουν τα πάντα. Τα πάντα. Οπότε με αυτή την έννοια λέω ότι Γιώργο προχώρα, μην αλλάξεις τίποτα, διότι το παραμικρό να αλλάξεις, μια απόφαση μικρή, να κάνεις κάτι διαφορετικό, θα αλλάξει τα πάντα. Το ίδιο θα έλεγες και στους υπόλοιπους νέους, ότι εμπιστευτείτε το ένστικτό σας κτλ. Ωραία ερώτηση. Στους υπόλοιπους νέους έχω να πω, καταρχήν, να ασχοληθούν με τον εαυτό τους, διότι δυστυχώς, Παναγιώτη μου, αυτή τη στιγμή μέσω των κινητών, τηλεφώνων και των social media ζούμε τις ζωές των άλλων και δεν ζούμε τη δική μας τη ζωή. Οπότε να σταματήσουν να χάνουν χρόνο να ασχολούνται με τις ζωές των άλλων, να ασχοληθούν με τη ζωή τη δικιά τους. Με τη δικιά σου τη ζωή ασχολείσαι όταν μάθεις πρώτα χαράξεις τον αξιακό σου κώδικα και δεύτερο βρεις τα όρια σου. Τι μπορείς και τι δεν μπορείς. Και συνεχώς βάζεις μεγαλύτερα challenges στη ζωή σου, ούτως ώστε αυτά τα όρια να μεγαλώνουν κάθε μέρα. Οπότε στους νέους θα πω αυτό και επίσης θα πω να μην απογοητεύονται με αυτά που λένε οι γύρω τους. Για οτιδήποτε θέλουν να κάνουν. Να ακούνε, να παίρνουν λελογισμένα ρίσκα και να συνεχίζουν με το ένστικτό τους. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, καταρχάς ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι ήταν όποιος είδε μέχρι τώρα τη συζήτηση έχει πάρει απίστευτη αξία. Και αξία πρακτική, πράγματα τα οποία μπορούμε άμεσα να τα βάλουμε στην καθημερινότητά μας. Και αυτό είναι που κάνει τελικά τη διαφορά. Το να μην κάνουμε θεωρητικές συζητήσεις όπου δεν έχουν καμία πρακτική εφαρμογή στον άνθρωπο που την παρακολουθεί. Είναι πράγματα τα οποία νομίζω όλοι μας μπορούμε να κάνουμε. Όλοι μας μπορούμε να εκπαιδεύσουμε τον εαυτό μας, να ακολουθήσουμε μια τέτοια πορεία ή να πάρουμε κάποια στοιχεία για να ακολουθήσουμε τη δική μας την πορεία. Και ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και παρόλο που έχω ξανακούσει πολλά από αυτά που είπε σήμερα, νιώθω ότι είναι σαν να τα ακούω από την αρχή και μαθαίνω κάτι ξανά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ, Παναγιώτη. Και εύχομαι να πάνε όλα υπέροχα με το χώρο που είμαι σίγουρος θα πάνε και θα βοηθηθεί πάρα πολλοί κόσμος. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά.